Ο βουλευτής Πρέβεζας, ο κύριος Βαγγέλης Παπαχρήστος. Κύριοι συνάδελφοι, πραγματικά με πιάνει θλίψη. Θλίψη γιατί σήμερα που κουβεντιάζουμε μια πολύ σημαντική στιγμή, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για τη θέση της Ελλάδας στην Ευρώπη και για το μέλλον της ίδιας της Ευρωζώνης, υπάρχει αυτή η συμμετοχή στο Κοινοβούλιο. Θεωρώ και έχω πει και άλλες φορές ότι το δυστύχημα με τη χώρα μας είναι δεν κουβεντιάζει τα προβλήματα που έχει τη στιγμή που τα έχει ή όταν έρχονται προς ψήφιση και μετά όταν έρχονται οι συνέπειες αυτών που ψηφίσαμε, μόνο τότε καταλαβαίνει τι έγινε. Τι έχουμε σήμερα να ψηφίσουμε? Έχουμε να κυρώσουμε 3 συμφωνίες που εάν τις αναλύσουμε θα δούμε ότι αποτελούν υπονόμευση της Ευρώπης. Και όσοι μιλάνε με πολλά λόγια για το ευρώ, την Ευρώπη, σήμερα δείχνουν την αντίληψη της Ευρώπης που έχουν. Έρχεται το Δημοσιονομικό Σύμφωνο. Και έρχεται το Δημοσιονομικό Σύμφωνο με μια μορφή που είναι πολύ πονηρή. Επειδή οι Γερμανοί δεν καταφέρανε να το περάσουν σαν αλλαγή των συνθήκων, έρχεται σαν διεθνή συνθήκη για να μπορέσει με έμεσο τρόπο να καλύψει ένα κενό από αυτά που θέλανε να περάσουν και για να παρουσιαστεί και στην εσωτερική κοινή γνώμη και στις άλλες περιοχές ότι αυτό που θα ψηφίσουμε θα έχει συνταγματική ισχύ, που δεν είναι έτσι. Τα λίγα μου νομικά το επιβεβαιώνουν. Από πού προέκυψε αυτή η λογική? Από την αντίληψη που έχει κάποιος για το ποια είναι η φύση της κρίσης στην Ευρώπη. Οι Γερμανοί, ο κύριος Σόιμπλε επανειλημμένα και κάποιοι ντόπιοι εδώ, όπως και ο διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος, μας επαναλαμβάνουν μονότονα ότι για την κρίση στην Ευρωζώνη φταίνε οι σπάταλες κυβερνήσεις και οι κερδοσκόποι. Είναι αυτός ο πυρήνας της κρίσης στην Ευρώπη? Γιατί μιλάμε, το σύμφωνο δεν αφορά μόνο την Ελλάδα, αφορά την αντίληψη που έχουμε για την κρίση στην Ευρώπη. Για να δούμε ποιοι ήταν οι πρωταθλητές στη δημοσιονομική πειθαρχία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δηλαδή, ποιες ήταν οι χώρες που ποτέ δεν ξεπεράσανε το 3%, ποτέ δεν ξεπεράσανε στα 10 χρόνια του ευρώ το 60% του χρέους πριν την κρίση και που στη δεκαετία του ευρώ μειώνανε το δημόσιο χρέος τους? Μήπως ήταν η Γερμανία και η Γαλλία? Μα οι πρώτες χώρες που παραβιάσανε το Σύμφωνο Σταθερότητας, γι' αυτό και δεν εφαρμόστηκε, ήταν η Γαλλία και η Γερμανία. Οι ίδιες αυτές οι χώρες ξεπεράσανε το 60% του χρέους πριν την κρίση και μέσα στη δεκαετία του ευρώ αυξανότανε το δημόσιο χρέος τους. Άρα θα έπρεπε να είναι οι χώρες που βρίσκονται στο κέντρο της κρίσης. Ποιες ήταν οι χώρες, οι 2 χώρες που ποτέ δεν παραβιάσαν αυτά τα 3? Ήτανε η Ισπανία και η Ιρλανδία, οι οποίες βρίσκονται στο μάτι του κυκλώνα. Για κάποιον επιστήμονα που σκέφτεται ορθολογικά, αυτές είναι πολιτικές παπαρολογίες. Εξυπηρετούν τα συμφέροντα των Γερμανών, αλλά δεν αποτελούν οικονομική ανάλυση. Εγώ έχω να προτείνω μια άλλη ανάλυση, από την οποία, ανάλογα με την ανάλυση που κάνεις, προκύπτει και ποια θα είναι η λύση.
και αν αποτελεί λύση ή αποτελεί όξυνση του προβλήματος αυτό που προτείνουν. Πάρτε την Ευρώπη. Με την εισαγωγή του ευρώ είχαμε σύγκληση των ονομαστικών επιτοκίων. Επειδή όμως ο πληθωρισμός ήταν διαφορετικός ανάμεσα στο κέντρο και την περιφέρεια, το πραγματικό επιτόκιο στο μεν κέντρο ήταν πολύ ψηλό, στη δε περιφέρεια πολύ χαμηλό ή αρνητικό. Αυτό τι επιπτώσεις είχε? Ότι για μια επιχείρηση του μη εμπορεύσιμου τομέα, πάρτε στη Γερμανία, παρήγαγε για μια αγορά που οι τιμές ήταν σταθερές, η ζήτηση χαμηλή γιατί επί 10 χρόνια είχαμε πάγωμα των μισθών και ταυτόχρονα το κόστος του χρήματος ήταν πολύ υψηλό. Γι' αυτό οι επενδύσεις στις υπηρεσίες, στις κατασκευές στη Γερμανία στα 10 χρόνια του ευρώ ήταν μηδενικές. Πάρτε τον εξαγωγικό τομέα. Παρήγαγε για αγορές που είχαν ψηλότερο πληθωρισμό, άρα στην ουσία έμεσα επιδοτούσαν τις γερμανικές εισαγωγές. Και αυτά τα πλεονάσματα τι τα κάνανε οι Γερμανοί? Μήπως τα κάνανε επενδύσεις ή κατανάλωση στη χώρα τους? 58% ήταν ιδιωτική κατανάλωση στη Γερμανία, 56% είναι στην Κίνα, τριτοκοσμική κατανάλωση. Και οι επενδύσεις στα χρόνια του ευρώ πέσανε από 22% στο 18%. Και ποια ήταν η ανάπτυξη της Γερμανίας αυτή την περίοδο? 1,8%. Άρα είχαμε ένα μηχανισμό που μεν στο κέντρο κρατούσε χαμηλό πληθωρισμό, χαμηλή ανάπτυξη, μεγάλα πλεονάσματα του ισοζυγίου πληρωμών, τα οποία τα δανείζανε στο νότο, στην περιφέρεια. Και αυτός ο δανεισμός τόνωνε τη ζήτηση, αύξανε τις τιμές στο μη εμπορεύσιμο τομέα, κρατούσε ψηλά τους μισθούς, αύξανε τις εισαγωγές και μείωνε την ανταγωνιστικότητα στον τομέα τον εξαγωγικό. Άρα είχαμε ένα μηχανισμό που δίχαζε αντί να ενώνει την Ευρώπη. Θυμόσαστε τι μας λέγανε οι Ευρωπαίοι και ο Σιμίτης εδώ? Ότι αυτά είναι προβλήματα ανάπτυξης, θα βελτιωθούν. Αποδείχτηκε ότι αυτά ήταν στοιχεία ενός μόνιμου μηχανισμού. Και τι έγινε? Η κρίση τίναξε στον αέρα αυτό το μηχανισμό, αυτό το κύκλωμα. Και τώρα έρχονται να μας πούνε ότι χρειάζεται για τη λύση των προβλημάτων το δημοσιονομικό σύμφωνο. Λύνη αποτελεί η επιβολή της λιτότητας σε ολόκληρη την Ευρώπη λύση για την Ευρώπη? Όχι. Αποτελεί θριαλίδα που βαθαίνει την ύφεση στην Ευρώπη και θα το δείτε σύντομα. Γιατί επιβάλλει δημοσιονομικό περιορισμό, μείωση της ζήτησης και συνοδεύεται ταυτόχρονα μέσα από αυτά τα σύμφωνα ανταγωνιστικότητας με μια πολιτική εσωτερικής υποτίμησης. Είναι αυτό που θα τυθασεύσει τα χρέη? Ίσα-ίσα τα διωγγώνει τα χρέη. Και τι παρατηρούμε? Ότι έχουμε διόγκωση του χρέους και χωρίς βελτίωση με την εφαρμογή αυτής της πολιτικής των δημοσιονομικών ελλημάτων στην Ευρώπη. Εκτός από ορισμένες χώρες του κέντρου που κερδίζουν από αυτό. Αλλά ήδη χτυπάει και τις χώρες του κέντρου, όπως θα δείτε από την Ολλανδία. Και είναι δυνατόν αυτή η λογική που εγώ την έχω ονομάσει γερμανοποίηση της Ευρώπης? Η Ευρώπη με την εισαγωγή του ευρώ, για να μπουν οι Γερμανοί στην Ευρώπη, δέχτηκε να φτιαχτεί η κεντρική τράπεζα κατ' εικόνα και ομοίωση της Bundesbank, της μοναδικής τράπεζας που είχε μόνο ένα στόχο, τη σταθερότητα των τιμών. Όλες οι άλλες κεντρικές τράπεζες των άλλων χωρών ήταν αγγλοσαξονικού τύπου
που έχουν μέσα στο καταστατικό τους όχι μόνο τη σταθερότητα των τιμών, αλλά και την ανάπτυξη και την απασχόληση. Και έρχονται τώρα μέσα στην κρίση να συμπληρώσουν αυτό το σύμφωνο. Για όποιον διαβάσει λίγο ιστορία, ας πάρει το γράμμα της Bundesbank όταν ήταν για την είσοδο της Γερμανίας στο ευρώ, να δείτε ότι αποτελεί τα μέτρα που απαιτούνται στο δημοσιονομικό σύμφωνο, είναι τα μέτρα που ήθελε η Bundesbank τότε για να μπει η Γερμανία στο ευρώ. Ξέρετε, με αυτό το μηχανισμό θα αποφασίζει η Γερμανία για την πολιτική της την εσωτερική. Πάρτε την πολιτική των μισθών και θα σου λέει είναι δικό μου ζήτημα. Εγώ αποφασίζω, είναι εθνική πολιτική. Και με βάση μετά όλους τους δείκτες θα είναι αναγκασμένη ολόκληρη η Ευρώπη να ακολουθήσει. Δεν είναι τυχαίο ότι ήδη και ο νέος υποψήφιος του Σοσιαλιστικού Κόμματος στη Γαλλία βάζει το ζήτημα του δημοσιονομικού συμφώνου. Όλοι καταλαβαίνουν ότι αυτή η πολιτική μπορεί να οδηγήσει σε διάλυση... Κύριε Παπαχρήστο, πόσο χρόνο θέλετε? Θέλω ακόμα 3-4 λεπτά. Όλη αυτή η πολιτική μπορεί να οδηγήσει στη διάλυση της Ευρώπης. Και ξέρετε ποιο είναι το ζήτημα? Όταν υποκαθίσταται η πολιτική από νομικές δεσμεύσεις, θυμηθείτε τι μας λένε. Είναι όπως ο Οδυσσέας, για να μην έχει σιρήνες, του ζητάνε να δεθεί στο κατάρτι, ο καπετάνιος, να δεθεί σε ένα κατάρτι για να μην ακούει τις σιρήνες. Και αν πέσει σε θαλασσοταραχή, όπως είναι αυτή η θαλασσοταραχή, τότε θα ψάχνουμε να βρεθούμε τι θα γίνει. Εγώ είμαι σίγουρος ότι θα παραβιαστεί από τους ίδιους που το ψηφίσανε. Το ζήτημα είναι ότι εδώ προβλέπει, ακούστε τι προβλέπει, ότι το δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορεί να επιβάλλει την καταβολή κατά αποκοπή ποσού χρηματικής ποινής σε κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο έχει παραλείψει να συμμορφωθεί με τη συγκεκριμένη απόφασή του. Δηλαδή, για τα οικονομικά, τα επιστημονικά και τα πολιτικά θέματα μας λένε ότι θα αποφασίζουν οι δικαστές. Εάν αυτό δεν είναι το άκρον άωτο του παραλογισμού, ένας δικαστής που δεν έχει σχέση ούτε με την πολιτική ούτε με την οικονομία να αποφασίζει, αυτό εγώ το λέω παραλογισμό. Και αυτό τον παραλογισμό τον οδηγούν πολιτικές επιλογές. Συνάδελφοι, όταν ψηφίζετε το μνημόνιο, ψηφίζετε τη δέσμευση μιας χώρας. Όταν ψηφίζετε αυτό εδώ, ψηφίζετε τη δέσμευση και της χώρας και της Ευρώπης σε λαθεμένες πολιτικές. Μη μου μιλάτε για το ευρώ και την Ευρώπη. Αυτή είναι η θριαλίδα στη βάση του ευρώ. Και αν ήθελε και σεβόστανε η κυβέρνηση τον ελληνικό λαό, έπρεπε να πάει σε δημοψήφισμα αυτή τη συνθήκη. Τι κάνανε? Φτιάξανε ένα μηχανισμό αλλαγής των συνθήκων ελαφρύ για να αποφύγουν τα δημοψηφίσματα. Και το έγκλημα που έγινε και συνετελέστηκε είναι ότι με την αξιοποίηση από τον Γιώργο Παπανδρέου της απειλής για το δημοψήφισμα, που δεν το έκανε ποτέ, υπονομευτήκανε τα δημοψηφίσματα σε όλη την Ευρώπη. Η δύναμη που έχουν οι ευρωπαϊκοί λαοί να αντισταθούν στη δύναμη των Γερμανών είναι αυτό, τα δημοψηφίσματά τους, που θα έπρεπε να είναι το πρώτο διαπραγματευτικό εργαλείο των κυβερνήσεων. Και αυτό το υπονομεύουν. Και εγώ θέλω να πω ότι σε αυτή την περίπτωση εδώ
εάν εμείς χωρίς συζήτηση περάσουμε αυτή εδώ τη διαδικασία, τότε οδηγούμαστε σε μια κατάσταση όπου την επιδιώκουν οι Γερμανοί. Κάνουν ένα αγώνα δρόμου για την ψήφιση αυτών εδώ των συνθήκων. Γιατί ξέρουν ότι σύντομα έρχεται η βαθύτερη ύφεση στην Ευρώπη, θα πέσει ολόκληρος ο πλανήτης και όλες οι χώρες για να τροποποιηθούν, να γίνουν αλλαγές στην Ευρώπη, και τότε οι Γερμανοί θα θέλουν να είναι οχυρωμένοι όχι μόνο πίσω από τη δύναμή τους, γιατί είναι η πιο δυνατή χώρα στην Ευρώπη, αλλά και από θεσμικό πρόσχημα αυτά τα σύμφωνα για να ελέγξουν όλες τις τροποποιήσεις. Και θέλω να κλείσω με κάτι. Θέλουν να μας πούνε ότι αυτοί είναι πετυχημένοι και πρέπει όλοι να μοιάσουμε με αυτούς, να γίνουμε ανταγωνιστικοί. Σας εξήγησα προηγούμενα ότι το πρόβλημα στην ανταγωνιστικότητα στην Ευρώπη δεν ήταν υψηλή μισθή. Και αυτό δεν το λέω εγώ, το λένε 2 συνεχείς εκθέσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Αλλά όταν εγώ ακούω, αν μου έλεγε ένας φοιτητής ότι η Ευρώπη μπορεί να έχει τα ίδια να φτάσει να έχει τα ίδια πλεονάσματα με τη Γερμανία, θα τον πέταγα με τις κλωτσιές έξω. Γιατί το άθροισμα των πλεονασματικών με τις ελληματικές χώρες στον πλανήτη είναι 0, μέχρι που να στείλουμε προϊόντα στον Άρη. Εάν τυχόν ολόκληρη η Ευρωζώνη, φανταστείτε ότι είχε πλεονάσματα όχι το 7, το 8% που είχε φτάσει η Γερμανία, το 5%, θα πρέπει να μου βρείτε στον πλανήτη 2 ελληματικές Αμερικές εκτός της ήδη υπάρχουσας για να απορροφούν αυτά τα πλεονάσματα. Ποιος θα είναι, η Αφρική, η Λατινική Αμερική, ή ξαφνικά οι Ασιάτες θα πούνε ρε παιδιά, οι Ευρωπαίοι θέλουν να έχουν πλεονάσματα, ας κάνουμε εμείς ελλείμματα. Εάν τυχόν όλες οι χώρες επιδιώκανε να γίνουν πλεονασματικές, τότε το μέγιστο πλεόνασμα που θα μπορούσαν να επιτύχουν ήταν 0. Αυτές είναι πολιτικές και οικονομικές ανοησίες που πίσω τους καλύπτουν συμφέροντα. Παρακαλώ. Και εδώ όποιος θέλει να ψηφίσει με ευθύνη για την Ευρώπη, με ευθύνη για την Ελλάδα, πρέπει σήμερα να ψηφίσει όχι σε αυτό το δημοσιονομικό σύμφωνο.